some salt, just like that. Then we're gonna pour some sugar. Is it working? Πάμε να δούμε αν είναι αλήθεια. Αλατάκι, ζαχαρίτσα, νεράκι. Πάμε να δούμε αν θα γίνει. Δεν έγινε τίποτα. Προφανώς δεν θα γινόταν τίποτα. Τι νομίζατε? Ψεύτικο είναι. Τι, επειδή θα βάζεις λίγο αλατάκι και λίγο ζαχαρίτσα, θα είχες μια χιονοστιβάδα. Θα έπαιρνες το σκι σου, θα έρχεσαι λίγο νεράκι και λίγο ζάχαρη και θα έπαιρνες την πίστα έτσι. Τι, όταν θα έρχεσαι λίγο, θα έρχεσαι χιονάκι και μετά θα χιόνια στο καμπάναριο, κυμνούνται οι μπάλες μου οι δυο. Τι περίμενες μωρέ? Ψεύτικο είναι το βίντεο. Ποιος το πιστεύει αυτό? Έχουν ένα Insta εδώ πέρα, το πετάνε, κάνει αντίδραση, έτοιμοι είμαστε! Άμα ίσχυε, θα ήμασταν όλοι εκατομμυριούχοι! Θα είχαμε χιόνι ρε, Ιούλιο μήνα! Είστε καλά ρε! Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!